Η Υπηρεσία των Ηνωμένων Εθνών για την Επιτήρηση των Πυρηνικών εργάζεται για τη διοργάνωση διεθνούς αποστολής εμπειρογνωμόνων στον υπορωσικό έλεγχο πυρηνικό σταθμό της Ζαπορίζια της Ουκρανίας. Το προσωπικό του πυρηνικού εργοστασίου, που είναι το μεγαλύτερο της Ευρώπης, εργάζεται υπό τις εντολές των Ρώσων και τα στοιχεία για το πυρηνικό υλικό εκεί δεν διαβιβάζονται στη Διεθνή Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας. Ο επικεφαλής της υπηρεσίας, μιλώντας από τη Βιέννη, εξέφρασε σοβαρές ανησυχίες. Η Ουκρανική Ρυθμιστική Αρχή μας ενημέρωσε ότι έχει χάσει τον έλεγχο του πυρηνικού υλικού. Οι Ουκρανικές αρχές είπαν μόλις την περασμένη εβδομάδα ότι η αλυσίδα εφοδιασμού τους έχει διακοπεί. Οι δραστηριότητες ασφαλείας δεν πραγματοποιούνται. Ο επικεφαλής της Διεθνούς Υπηρεσίας Ατομικής Ενέργειας υπογράμμισε ότι μια ομάδα εμπειρογνωμόνων πρέπει να διενεργήσει ελέγχους ασφαλείας στο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας. Ο Γκρόσι είπε ότι πιέζει τη Μόσχα να παράσχει πρόσβαση στον αντιδραστήρα που υπέστη ζημιά από τις μάχες που έγιναν εκεί κοντά στις αρχές Μαρτίου. Οι φόβοι για την πυρηνική ασφάλεια εξαιτίας της παρουσίας ρωσικών στρατευμάτων έχουν ενισχυθεί μετά την καταστροφή που έγινε στο μη λειτουργικό πυρηνικό εργοστάσιο του Τσέρνομπιλ, το οποίο βρισκόταν επί 5 εβδομάδες υπό κατοχή από ρωσικά στρατεύματα. Ο στρατός του Πούτιν λέγεται ότι κατέστρεψε το εργοστάσιο και λαιλάτισε βασικές υποδομές.